πολύ και να ευχαριστήσουμε για τα παιδιά, για τον κόπο που έκαναν και την κυρία Αλέκα Γιαννούλα, που όλο τον χρόνο μαζί προσπαθούσαν κάθε μεσημέρι σχεδόν για τις πρόβες, ώστε να σας παρουσιάσουν ένα αξιόλογο αποτέλεσμα. Και τον κύριο Τραϊκάπη, που ήταν βοηθός σε όλη αυτή την πορεία. Και θα παρακαλούσα σε αυτό το σημείο, έχουμε και παλιούς συναδέλφους, τους ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία τους. Έχουμε εδώ παλιούς αγαπητούς συναδέλφους που είδαν τα προηγούμενα χρόνια. Να παρακαλέσω τους μαθητές να κάνουν ησυχία, να μην χρησιμοποιήσουν κινητά για βιντεοσκοπήσεις. Έχουμε εδώ την κυρία που θα κάνει τη βιντεοσκόπηση. Και φυσικά να παρακολουθήσουν με ησυχία το θεατρικό που έχουν να παρουσιάζουν τα παιδιά. Και επιπλέον, η κυρία Βέννη Μητσοπούλου, η καθηγήτρια των καλλιτεχνικών του σχολείου μας, θα απονέμει στη μαθήτρια Σμαράγδα Νάση το τρίτο βραβείο που πήρε από Παγκόσμιο Διαγωνισμό Ζωγραφικής. Το θεατρικό έργο, το μεγάλο μας τσίφρο, του Ιάκωβου Καπανέλη, ανέβηκε το καλοκαίρι του 1973, στα χρόνια της δικτατορίας. Πάνω από 400.000 θεατές σε Αθήνα και επαρχία παρακολούθησαν το έργο, που συντελεστές του ήταν μεταξύ άλλων ο Καζάκος, η Καρέζη, ο Παπαγιανόπουλος, ο Ξυλούρης, ο Ξαρχάκος και ο Ευγένιος Παθάρης. Η θεατρική παράσταση «Ξύπνα Ρελιά» αποτελεί μια προσπάθεια μεταφοράς του μεγάλου μας τσίρκου στη σχολική θεατρική πραγματικότητα. Το έργο «Το μεγάλο μας τσίρκο» είχε λογοκριθεί στην περίοδο της κατοχής και είχε απαγορευτεί η παρουσίασή του. Τον Οκτώβριο του 1973, λίγο πριν από το Πολυτεχνείο, το έργο διακόπηκε βία από τη Χούντα. Οι Καρέζοι και ο Καζάκος συνελήφθησαν και κρατήθηκαν, ενώ συνελήφθησαν εκ νέου κατά την εξέγερση του Πολυτεχνείου. Στις 22 Δεκεμβρίου του 1973 δεν κάμφθηκε από τη σύλληψή τους και ανέβασαν το έργο εκ νέου μετά την αποφυλάκησή τους με μεγαλύτερη επιτυχία. Τέλος, στις 3 Αυγούστου του 1974, αμέσως μετά την μεταπολίτευση, το έργο ξανανέβηκε με την προσθήκη των σκηνών που είχαν λογοκριθεί και ενός τραγουδιού, το προσκύνημα, στο φινάλε της παράστασης για να τιμήσει τους νεκρούς του Πολυτεχνείου. Ευχαριστούμε θερμά τη Διεύθυνση του 8ου Γυμνασίου για την υλική, οικονομική και υλική στήριξη, το Σύνδεσμο Σιρακετών Ιωαννίνων και ιδιαίτερα τον πρόεδρο του Συνδέσμου, κύριο Αλέξη Ποκράτη, για τις στολές που μας παρήχε, την κυρία Πέννη Μητσοπούλου για τη δημιουργία των πλακάτ, την κυρία Γκόλια Πραξία για τη μουσική επένδυση, τύπανας, τον μαθητή Αβίκο Άγγελο για τη βοήθειά του, όλους και όλες εσάς για την παρουσία σας εδώ σήμερα. Μαθητές που συμμετέχουν: Λαζούρα Αριάδη, η ψυχή αυτής της ομάδας, Τσαρπέλα Σύση, Καρακούσης Λάμπρος, Καλώνης Δημήτριος, Πάρκας Αθανάσιος, Βαγγέλη Ηλιάνα, Ντούγιας Απόστολος, Τσιμπέρης Εμμανουήλ, Κόντος Χρήστος, Λιάγκος Παντελής, Αλεξίου Ιωάννης, Σακάη Βαγγελία, Χατζιεφρεμίδης Ονίσιμος, Κρούτια Ειρήνη, Νάσης Μαράστα, Παντή Φιγέρια, Τσαρπέλα Ελίδα, Μπούρχας Βασίλειος, Τζίμας Σταύρος, βοηθός σκηνοθέτη. Υπεύθυνοι καθηγητές, η κυρία Γιαννούλα Αλέκα και ο κύριος Τραϊκάπης για όλους. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας.
Επειδή το έργο μας ανατρέχει σε πολλά επεισόδια, γεγονότα, εποχές, η μικρή από εδώ και λόγω θα σας εξηγούμε μέσα σας για το που βρισκόμαστε και γιατί. Έλα στο έργο μας. Ναι, στο έργο μας. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, το έργο μας. Μόνο υπόθεση και πυροτεχνήματα δεν έχει. Κατά τα άλλα όμως έχει μουσική, χορό, τραγούδι. Γιατί λέει, είναι ένα έργο που αποφάσισα να το ρίξει λίγο έξω, να ξεθυμάται. Θέλω να πει, κυρίες και κύριοι, ότι το έργο μας είναι το αδύνατο να τεθεί με περιορισμό. Διότι τι κάνουμε όταν σκεφτόμαστε κάτι που δεν το χωράει ο νους μας τρίβει το παιδί. Μάλιστα. Τι κάνουμε όταν θέλουμε να πούμε κάτι και η κουβέντα μας δεν το χωράει? Το στρίβουμε στο τραγούδι. Διότι το τραγούδι είναι μια κουβέντα που τρελάει. Και όταν πάλι θέλουμε να πούμε κάτι και το τραγούδι δεν μας φτάνει, το στρίβουμε στο χορό. Γιατί ο χορός είναι ένα τραγούδι που ξανατρελάθηκε. Πολλά λες. Καλώς. Κυρίες και κύριοι, νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ξέρεις ποια ιστορία θα πούμε σήμερα? Όχι. Το 21. Σιγά, εύκολο πράγμα. Βρε Κοθόνη, έτσι εύκολο το έχεις να μιλήσεις για το ποιοι ήταν οι ελευθερωτές αυτού του τόπου και τι απογίνανε. Καλέ, αυτός είναι τελείως αστοιχείωτος. Βρε παιδάκι μου, άσε με να το πω εγώ που τα ξέρεις. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εκείνα τα χρόνια η Ελλάδα ήταν πολύ σκλαβωμένη. Και ήρθε ο Εγγλέζικος στόλος, ήρθε ο Γαλλικός στόλος, ήρθε ο Ρωσικός στόλος και πολεμήσανε τους Τούρκους. Και κατασκοτωθήκανε οι άνθρωποι. Και έτσι μας βοηθήσαν και ελευθερωθήκαμε. Μάλιστα. Και από τότε όλοι αυτοί γίνανε προστάτες μας και σύμμαχοί μας. Και ύστερα ήρθαν κι άλλοι. Και η Αυστριακή και η Ιερά Συμμαχία. Και έχουμε πάντα πρώτης τάξης συμμάχους. Και δεν μπορεί να μας πειράξει κανένας. Σταμάτα. Γιατί καλέ, δεν έγιναν έτσι? Και τι δηλαδή έγινε το 21? Για πες μας εσύ που τα ξέρεις καλύτερα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πούμε τι έγινε πριν. Ποιοι αγωνίστηκαν για να γίνει το 21. Ας αφήσουμε όμως το Ρίνα το Βελιστή, να μας τα πει μόνο. Χρόνια σκλαβιάς ήταν πολλά, όμως οι Έλληνες δεν έκατσαν με σταυρωμένες χέρια. Πολλές φορές ξεσηκώθηκαν για να κερδίσουν την ελευθερία και πολλές φορές στράφηκαν στην πολιτισμένη Ευρώπη, πιστεύοντας πως κάποια μεγάλη δύναμη θα σταθεί στο πλευρό τους και θα τους βοηθήσει στο δύσκολο αγώνα. Μάται όμως, οι εξεγέρσεις που ξεκινούσαν οι δύστιχοι ραγιάδες, πνίγοντας το αίμα, διότι η πολυπόθητη βοήθεια δεν έφτανε ποτέ. Και έτσι έβαζαν πάλι μεσίτες να ψάχνουν, έβαζαν αγγελίες εφημερίδες, έβαζαν τελάιδες. Ελάτε, κύριε Χατζιαβάτη μου, σας περιμένουμε. Τώρα μάλιστα, τώρα και
Άκου κάτι που δεν βγάζει κατοτσάρι. Πάμε να βρούμε τον Πάρο μου τον Δώρο και την παρέα στο καφενείο. Να δούμε τι θα πούν και εκείνοι. Μπαρμπούλ, για ελάτε εδώ που έχουμε εμείς δικό μας να πούμε. Για ελάτε εδώ να μαζευτούμε ως είπα του λαού. Τι είναι βρεζαγάρ, τι θες. Γεια σου, μου χαρά, γεια σου. Μια και χαρά σας μούρτες, τι χαμπαράκια. Αυτό το φτωχνί νομίζει πως σκουτόβολοι θα μας ελευθερώσουν. Έχω το καθήκον να ανακοινώσω παντού ότι οι δύσεις και εργάτες αναστούσουν κύριε για να σώσουν τα βάσανά τους. Εσύ τι λες, Μπαρμπούλ. Εγώ νομίζω. Για την Αλμάνια και Ιγκλετέρα. Γιατί δεν βούλες να μην ξεσηκωθεί μόνο από το δικό μας ποποδό για την ελευθερία μας. Αποδηλούμε όλη την ίδια λίγο την ίδια μπρουταλικά, έτσι όπου είμαστε όλοι ενωμένοι και ως δόκιμες στην γενιά του σταθμής του Ευρωπαϊκού στην Πόλοντα του λαού. Εσύ τι λες, Μπαρμπούλ. Εγώ Τι μας παραγγελίες μας δώσαν ότι μεγάλες δυνάμεις θα μας οδηγήσουν. Αν κάνουμε το κεφαλιό μας, πόσο θα καταφέρουμε όλοι αυτό. Σήκω όλη την διαβοή στα πέντε, σε ολόκληρο αυτό το τωρία. Εσύ τι λες, Μπαρμπούλ. Εγώ νομίζω. Συχνά τις παραγγελίες. Εγώ, Τζαβούλα, πιστεύω στην ελευθερία και στην πίστη. Είμαι χαμένος με διαμισάκι σε ομό που τα έκλε ούλα ελληνικά. Ξέρετε, ξέρετε. Εσύ τι λες, Μπαρμπούλ. Εγώ νομίζω. Να μου ζήσεις, Φιώρο του Λεπάντε. Θυμάμαι και τις άλλες φορές ρεμάλες που μας πιάσανε κορόιδα. Δήθεν θα μας βοηθούσανε και στην τελική μας αφήσαν αμανάτι. Μαγκές, ποιες θα γεφύρια, θα γίνει μεγάλη φασάρια να ούμε. Θα τους κάνουμε με τα κρεμμυδάκια. Εσύ τι λες, Μπαρμπούλ. Τη βλέπετε την κλίτσα. Όχι, για τελειώσω, να σπάσω κεφάλια. Το λοιπόν, πίσω από εσάς ωραίες αγκάλια και τα κοπάδια καλύτερα από μένα. Σαν τα κοπάδια τους έχουν τους Σουλτάνος και Κωνσταμπάς Ραγιάδες. Εκείνοι τους βγάζουν μια βοσκή, έχουν παντός και άλλοι γύρω τους κυλάνε, να τους γυρίζουν πίσω στη στρούγκα, να τους αρμεύουν, να τους κουρεύουν, να τους πλούν και να τους αγοράζουν. Φτάκια το λοιπόν. Θα πάρω την κλίτσα και φούρ πάνω στους λες αρματολούς. Ωραία μάνα, το πήρα απόφαση και όποιος θέλει με ακολουθεί. Μπράβο, Μπαρμπούλ, ωραία τα είπες. Εσείς οι άλλοι τι λέτε. Εγώ θέλω να ξεσηκωθούμε. Τελεία και παύλα. Άκου θα πούμε το πελά μας, άκου θα πάμε το κεφάλι μας. Εμπρός τα λοιπόν, φτάνει πια η σκλαβιά. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Να βγούμε στο δωράκι των Κολοκοτρώνη κλέφτες στα βουνά. Να χτυπήσουμε το πρωτοκτήριο από παντού. Άκου θα πούμε το πελά μας. Να μου ζήσεις ανυψούτη. Ζήτω Ελλάς, ελευθερία ή θάνατος. Άκου θα πάμε το κεφάλι μας. Εμπρός το λοιπόν, αχ ρε βελικέχα κι αμέσως στα χέρια μου. Αυγάλος παδί μου και να. Τι κάνετε εδώ ρε καούρι μας. Τιμή μας και χαρά μας κύριε Βελικέχα, ποιο καλό αεράκι σε έφερε στον αγώνα. Οι φωνές σας ρε πεζελέκια. Σηκώσατε δικό σας μπαϊράκι ρε. Εσείς ξυπόλοι, εσείς πειρασμένοι, καρμένοι σκύλοι. Σηκώσατε δικό σας μπαϊράκι ρε. Πάρτε τους, πάρτε τους μέσα στον δρόμο στα Ριανά για να λιμανάτε. Μέσα ρε γιαούρτες. Μέσα μας τρώει ο δράκος. Ωχ αδέρφια, θα με πάνε λάχανο. Ωραία μάνα. Έλα μέσα. Είναι πιο πολύ κάτι. Έλα πως είναι. Κάτω τα ξερά σου. Αμάνα να με τρώνεις. Ωραία Μανούλα. Ωραία. Πού πήγε αυτός. Άρα να σε πιάσω. Ακούσατε.
Μωρέ, τι όνειρο ήταν τούτο, φίλο που είσαι. Τι φωνάζεις λόγω, τι έπαθες. Είδα ένα όνειρο σημαδιακό, ένα φουστανελάς εκεί απάνω. Στρώσ' την Παναγία. Φόρα και κόκκινη σκούφια. Σογγισμένος να είναι. Είχε και για τα γάλη σωσμένο στη μέση. Αυτό το σκατάρι του. Ήτανε, λέει, ο Καραϊσκάκης. Θα έπαιζε γελιά σας θα δεις να εγώ Καραϊσκάκη. Γι' αυτό τον είδες στον ύπνο σου. Μωρέ, μίλαγα μαζί του, κουβέντιαζα, πώς να σου το πω. Θα σου έκανε και η χέρια στο μυαλό. Δεν είναι η μέρα που σήμερα θα το πιάσει. Θα πεστοβάρεις από το πολύ σαλί. Ναι, από τα φύλλα τα κουκιά που φάγαμε ψες. Με δίχως ψωμί και δίχως λάδι. Δεν έχει βάλει καλά που τα έχουμε και αυτά. Και για πες, τι σου προλάβαγε αυτός που το κλέβει. Του είπες από το γου του. Καραϊσκάκη μου του κέκκι που το πετάνιε. Πολλά ξέρεις γυναίκα, αλλά νομίζω δεν φτάνει σε αυτά που λέγαμε εγώ με τον Καραϊσκάκη. Σε τι να λέγατε, άλλες φορές που κουνάς. Ξέρεις μωρέ τι είναι τα όνειρα. Σίγουρα τα φτιάχνω που είσαι ρεκαμένα. Δεν πιστεύεις το όνειρο εσύ. Σαφώς, οι πειρασμένοι και αυτοί ονειρεύονται. Είδες που φανερά στον ύπνο σου και πας να πεθάνεις. Τάκω στην γλώσσα μου, γυναίκα. Αυτό φανερώνει το όνειρο, αλλά που δεν θες εσύ. Και τα γόνατά μου κόπηκαν και δεν μ' αρέσει να πεθάνω. Πεθαίνουμε λίγο, με στραχωδιές. Λιώνουμε στα πόδια μας. Δύο κάδες λαδάκι βγάζει στο περαφάκι μας. Τη μία την παίρνουν οι Τούρκοι και την άλλη κοτσαμπάσικοι. Τι του θέλουμε τέτοια ζωή. Έτσι, για να είμαστε στο μέτρο. Αυτά μου λέει και ο Καραϊσκάκης. Με τον Καραϊσκάκη! Τι μιλάω, τι θέλεις, κάτσε να σου πω. Ο Καραϊσκάκης μου είπε να μην καθόμαστε με τα χέρια σταυρωμένα. Δεν μου λες άντρε, δεν έχεις χάσει τα γεράματα. Ένιας και το έχω ακόμα 400. Τότε τι κάνεις και έψες με τον Καραϊσκάκη. Είσαι μάνα κι εσύ και πρέπει να ξέρεις. Σαν τι να ξέρω. Η σωτηρία μας βρίσκεται στο βουνό, στους κλέφτες, στους αρματολούς. Ο Καραϊσκάκης το είπε και αυτό. Αυτός, ναι. Στους κλέφτες, πανάθεμά τους. Γιατί έτσι κακομελτάς, τι ζημιά πάθαν από Μου αυτούς. πήραν την ιδιολόρα και δεν τη γύρισαν πίσω. Την ήθελαν για να ραφτούν καημένοι. Να ραφτούν, σκάτσε τα αυγά σου λαγό. Δεν υπάρχει άλλος άνθρωπος για μας γυναίκα. Μονάχα το βουνό, το καριοφίλι και το γιαταγάνι. Να μην καθόμαστε με τα χέρια σταυρωμένα. Έτσι μου είπε και ο Καραϊσκάκης και με σκούτησε. Ξύπνα ραγιά, ξύπνα ραγιά! Πάτε και όλοι, κάτσε τώρα το λέει. Ξύπνα ραγιά! Δεν προσκυνάω τους άρχοντες και τους κοτσαμπασίδες. Μου καρτερώ την άνοιξη να έρθουν τα χελιδόνια να πάρω δίπλα τα βουνά με τους καπεταναίους. Τρεις απλοί άνθρωποι καταλαβαίνουν πως η λευτεριά δεν χαρίζεται, μα καταχθιέται. Παίρνουν την απόφαση να ετοιμάσουν το σηκωμό και ιδρύουν στην Οδυσσό το 1814 τη φιλική εταιρεία. Στις 22 Φλεβάρι του 1821, ο Αλέξανδρος Ψηλάτης πετάνε στη Μολδοβλαχία. Η Επανάσταση άρχισε. Και ένας τρελόπαπας, ο Παπαφλέσης, ξεσηκώνει τον βοριά και σε λίγο βροντάνε τα καριοφύλια της Λευτεριάς στην Καλαμάτα, την Τρίπολη και τη Μάνη. Στην Αλαμάνα ξαναζούν οι Θερμοπύλες. Ο Ανδρούτσος ψώνει κάθετο Λευτεριά στον πλήθυνο χάμι της Γραβιάς. 132 διωμένοι κλείνονται σε αυτό, χορεύοντας και τραγουδώντας, σαν να πήγαιναν σε γλέδι. Οι ραγιάδες με ηγέτη το γέρο του Μοριά πολεμούν στην Πολυτσά. Την πολυάνθρωπη και κομμοξάκουστη το τεχείο και τη λίμνη φλόγη που πνίγει το αίμα. Και ένας κατάξερος βράχος κατά μεσή στο Αιγαίο υψώνει σύμβολο ελευθερίας. Στο Μεσολόγγι που είχε για τείχος ένα φράχτη πολιορκημένο από όλες τις δυνάμεις της Τουρκίας και της Αιγύπτου, γράφεται αφάνατο έπος ηρωισμού και ελευθεριάς. Οι λαοί συγκλονίζονται από τον αγώνα των Ελλήνων. Εκείνοι όμως που τους κυβερνούν έχουν φεξίδα τους στο συμφέρον. Πάνω από την Κρήτη, την Κάσο, το Ψαρά, το Μεσολόγγι, τη Ρούμενη, απλώνεται πια το σάββατο του τυράννου. Μα οι αγωνιστές συνεχίζουν να πολεμάνε ως το θάνατο και πέρα από αυτό, γιατί ξέρουν ότι η ελευθεριά κερδίζεται μόνο με θυσίες. Είμαστε κοτζαμπάσιδες, μας μισούνε οι ραγιάδες, γιατί έχουμε παράδες και γεννήματα και σηκώνουν μπαϊράκι για να βάλουν λεχεράκι στα δικά μας τα χρήματα. Κλείνουμε τότε κι εμείς τα πουλιά μας παρευθύς και τους κράζουμε. Βρε μπουμπούνες, βρε χαχόλια, αγοράζετε τα οδόλια δίχως όβολα. Πάρτε άσπρα, πάρτε χρώσια, να αγοράσετε καμπόσα παρτόφωλα. Και έτσι αιματολίγοι κλέφτες, αντί να μας κάνουν φέτες, μας γυρίζουν ευεργέτες.
παρακάρτης καβόλη. Κάτι μου μυρίζει. Λες να τα μου τη μέρα. Δεν σηκώνουμε μπροστά μας από τις δικές μας βάρκες. Για συγγνώμη για Αγγλία, με είδες στην προστασία. Πρέπει να αποφασίσω τι στάση θα τηρήσω. Τι θα γίνει, το μογριά θα μας το φάνε και στην Αίγυπτο θα πάνε και την Παλαιστίνα. Τι σκοπούς έχουν οι Ρώσοι και έχουν σχέδια καταστρώσει στο υπόγειο, να αρμενίσουν μια μέρα με τη ρώσικη παντιέρα στη Μεσόγειο. Καταθάρματα οι εκλέκτοι, μίλησαν και κάσουν και τεμένοι. Θέλουν το μοριά να πάνε, δεν τους τάξουν μετά. Διατηρείται η στάση των Αγγλία, Ρωσία, Γαλλία, Αυστρία, Κοσμοκρατία, Πανουργία, μηχανογραφία, ανεργία. η Ιερά Συμμαχία. Ήρθε ο Καποδίστρια. Α, ωραία. Πάει ο Καποδίστριος. Τώρα περιμένουμε τον Όφωνα. Τον Όφωνα με την Αμαλιά. Όχι, η Αμαλιά θα έρθει αργότερα. Τώρα περιμένουμε τον Όφωνα. Έτσι, μπράβο. Να έχουμε και κανένα δικό μας βασιλιά. Μην περιμένουμε όλους τους ξένους. Γιατί όποιος δεν έχει νύχια να ξυστεί, καλά δεν λέω. Σοφά. Αλλά και αυτό είναι ξένοι που στην διαλέξη. Καλά, άστος να διαλέγουν. Ξέρουν αυτοί. Έχουν πείρα οι άνθρωποι. Σοφά. Ακούς τίποτα. Κάτι λέω. Όλοι πόσοι ακούγεται για την υποδοχή. Είναι όλοι θεσισμένοι από χαρά. Μα για μένα έτσι μου έρχεται να κλάψω τη σου. Πάμε. Είμαι ο λαός. Αν ήξερα ανάγνωση και γραφή, αν το σπαθί ήταν δικό μου, δεν θα μου τρώγα το ψωμί. Θα αρνιόμουν την κλεψιά για ριζικό μου. Πονώ για τις μελούμενες γενιές, τους οικοδόμους, τους φοιτητές, τις πλήστες, τους δουλευτές της φάμπρικας. Δεν μου έχει μείνει σταλιά δύναμη, ούτε για να σηκώσω το κεφάλι μου και για άλλη μια φορά απότυχα και με κυβερνούνε άλλοι. Εσύ αλλιώς μου τα έχεις πει. Αλλιώς. Πώς αλλιώς. Δεν μου έλεγες να μην στεναχωριέμαι γιατί τώρα με τον ερχομό του Όφωνα όλα θα πάνε ωραία και καλά. Ψέματα μου έλεγες. Όχι, απλά σου έλεγα ότι πιστεύαμε οι Έλληνες εκεί στο κοινό. Μα στο παλάτι χορεύουν ακόμα του καλού καιρού. Χορεύουν και θα χορεύουν ακόμα για χρόνια πολλά. Μα καλά, για να χορέψουν ήρθαν στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Είναι μια ωραία επιστήμη. Αλλά μην νομίζω ότι δεν κάνουν τίποτα άλλο. Μαγειρεύουν διάφορα. Δεν είδες τους κολετάκες στη θερμοκομμένη του φίλου. Μα πώς δεν τους είδα. Ναι, αλλά γιατί τους πιάνανε έναν και τους ρώταγαν τι θέλουν. Για να τους δει. Έτσι δεν τους αφήσουν. Ενωμένους όλους μαζί. Είναι και αρματωμένοι. Έχουν λόγους. Ναι, αλλά αυτοί πολεμήσανε, νικήσανε και μας ελευθερώσαν. Ωραία. Άμα δεν κάνουμε, θα τους κάνουμε λόγους, ποίηματα, στεφάνια. Τώρα είναι ζωντανοί ακόμα. Και επειδή είναι ζωντανοί θα τους πετάξουμε. Βεβαίως, διότι τώρα ο πόλεμος τελείωσε. Κάθε φορά που τελειώνουν ένας πόλεμος, υπάρχουν και κάποιοι που περισσεύουν. Να δείτε τώρα που θα το βρίσκω στον τοίχο. Δεν μου λες, κύριε τέτοια. Ξέρεις τι είναι αυτό που λες αυτή τη στιγμή. Είναι σαν να με ρωτάς τη χρονολογία που είναι τώρα. Αυτή ακριβώς τη στιγμή που είναι που θα πέρασε το 1940. Ωραία. Τότε είναι σαν να μου λες ότι ο Κολοκοτρώνης. Είναι στη φυλακή καταδικασμένος σε θάνατο. Ο Κολοκοτρώνης. Τότε είναι σαν να μου λες ότι ο Πλακούτας. Γι' αυτός καταδικασμένος. Ο Πλακούτας. Και ο Νικηταράς. Γι' αυτός και τον Γιάννη τον έχουν στα μάγα στα τελευταία. Καλά, πώς κάνεις έτσι, σιγά. Μια αντιρρησούλα είχα κι εγώ, δεν χάλασε κι ο κόσμος. Τι ξέρω που φέρετε και βοηθώ. Τουλάχιστον ξέρεις την 3η Σεπτεμβρίου. Σιγά, την οδό 3η Σεπτεμβρίου δεν ξέρουμε. Ορίστε. Γιατί τη λένε 3η Σεπτεμβρίου.
Τι έγινε στις 3 του Σεπτέμβρη? Γιορτάζει κανένας Άγιος? Όχι. Καμία Αγία? Ούτε. Είναι καμία θρησκευτική γιορτή? Μωρέ, άμα ήταν θρησκευτική γιορτή, θα την ήξερες και από το σχολείο και τη μαμά σου. Τότε είναι κάτι σαν εθνική γιορτή? Όχι σαν. Θέλουμε νόμους, σύνταγμα, δικαιοσύνη, ισότητα, σύνταγμα, δικαιοσύνη, ισότητα, νόμοι, σύνταγμα, σύνταγμα. Να έχουν σύνταγμα ή να μην έχουν. Αυτό δεν είχαν, γιατί δεν. Θα τους παρέσει, να είναι αυτοί που έχουν. Να αρκεστούν και σε αυτά που έχουν. Δεν είναι και όχρημοι για να το έχουν. Είναι ανώριμοι για να το έχουν. Για το καλό τους, ας μην το έχουν. Δεν επιτρέπεται να το έχουν. Αποφασίζουμε να μην το έχουν. Να μην το έχουν. Αγγλία, Γαλλία, Αυστρία, Κοσμοκρατία, Θεοκρατία, Κεφαλοκρατία, Ραδιοδικία. Ιερά Συμμαχία. Και επιμένω και αν το έχουν χωρίς να το έχουν. Τι εννοείται? Έχουν, δεν έχουν. Εάν νομίζουν ότι το έχουν και στην ουσία δεν το έχουν. Αυτοί θα χαίρουν πως το έχουν και εμείς θα ξέρουμε πως έτσι θα το έχουν, χωρίς να το έχουν. Και δεν θα το έχουν, ενώ θα το έχουν. Αποφασίζουμε να έχουν. Εάν εμποδίσουμε να έχουν, υπάρχει κίνδυνος να έχουν. Ο μόνος τρόπος να μην έχουν είναι να τους αφήσουμε να έχουν. Παρά όσα δεν έχουν είναι όσα αφήσαμε να έχουν. Αγγλία, Γαλλία, Αυστρία, Ιερά Συμμαχία. Από εδώ γύρνα. Θα μου κάνεις μια χάρη. Το βάλω είσαι βρεκακόμερο. Τότε γιατί δεν αποκρίνεσαι? Μιλάς. Εγώ μιλώ. Εσύ τι έχεις και δεν μιλάς? Μπορείς. Τώρα μπορώ. Άλλοτε δεν μπορούσα. Μα είσαι... Δίκιο έχεις. Δεν μοιάζω έτσι όπως με καταδείξεις, ναι, αλλά με καλουτάξεις εγώ. Ο Γεροκολοκοτρώνης. Λοιπόν, θα μου κάνεις μια χάρη. Χάρη. Θα μου κατεβάσεις το χέρι. Έχω πιαστεί έτσι πως μου το βάλω στο κερατάς. Εντάξει. Ναι, μπράβο. Αχ, άντε ευχαριστώ. Έλα γρήγορα. Μιλάει. Το μιλάει. Σοβαρά. Δεν με πιστεύεις. Καλώς το, εσύ τι μου κάνεις? Τα λέτε καλά. Τι λέει? Εγώ τι ναι, αλλά έχω κάθομαι εδώ του φιλοσοφώ. Σε ξέρει. Είναι πολύ ωραία. Είναι πέρα. Εκείνο το Καραϊσκάκι τον κάνουμε κάγαλμα. Νομίζω. Θα το κάναμε, δεν μπορεί, κανείς μας δεν θα την τόσο. Το κάνετε, το έχω δει. Εδώ κοντά είναι. Δεν θυμάμαι. Εσύ που είσαι στην πλάτη πιο πριν. Να την ξαναξήσω. Προς ώρας εσύ μου κάνεις μια χάρη. Όχι θέλει. Να μου κατεβάσεις το χέρι. Πιαστείς πως μου το βαλούσε αυτός και ρωτάς. Βέβαια. Μικρή έβαλα να κατεβάσουμε το χέρι. Μισό λεπτό. Πρέπει να το ρωτήσουμε πρώτα. Κύριε στρατηγέ, συμφωνείτε που θέλει να σας κατεβάσει το χέρι? Εγώ τι το είπα. Άμα του το είπατε εσείς, αλλάζει το πράγμα. Γιατί δεν το ξέρετε καλά. Όλα πρωτοβουλίες είναι μέχρι να βρούμε καναπεδά. Βρε Έλληνες, δύο είστε και διαφωνείτε. Κράτα το στρατηγό από τη μέση και πας στα κόμματα. Καλά είναι έτσι. Ναι. Στρατηγέ, κατεβάζω. Ναι, τράβα και μη σε νοιάζει. Κι άλλο. Αχ,
Τι ωραία είναι να έχεις το χέρι σου ελεύθερο. Και το άλλο. Το ζερβό. Ναι, και εκεί. Τι έκανε, ξαναπιάσει. Στρατηγέ, τραβάω. Τράβα και μη σε νοιάζει. Κι άλλο, δίπλα μου το ξέρω να κερατάς. Αχ, τι ωραία είναι να έχεις τα χέρια σου ελεύθερα. Αυτός μου είπε ότι σας δικάσατε για την θυσία. Αλήθεια είναι. Το κρύβουνε. Όχι, αλλά δεν το πολύ λένε κιόλας. Ρε Ζηλίκια, για σκέψου να δεις, εμένα με 45 χρόνια στον πόλεμο με βγάλουν προδότη. Αλλά τι να κάνουμε, ειρήνη, είχαμε εχθρούς, είχαμε εξουσία, το καταλαβαίνω. Αλλά το να μπορεί να δίνει χάρη στους γέροντες που πλακούνται και κολοκοτρώνει ένα σχολιαρούδι που ήρθε ψέσα από τη Βαβαρία, όθων βασιλεύς των Ελλήνων. Αυτό ούτε πεθαμένος δεν το κατάπια. Δεν την γέρια κάνω πεθαμένος άνθρωπος, Θεός να με συγχωρέσει. Και που λες ύστερα μου κάνανε και ένα γλέντι, με βάλει ο βασιλιάς να κάτσω δίπλα του. Έπειτα λέει του διερμηνέα, πια τη νίκη ανταμοιβή θέλω. Τι θέλω, πες τα βιολιά να παίξουν ένα κλέφτικο. Το φαγητό. Άντε πηγαίνετε τώρα γιατί πρέπει να ετοιμαστώ για αύριο. Αύριο, τι είναι αύριο? Αύριο ξημερώνει πάλι 25 του Μάρτη. Θα έρθουμε Στεφάνια και Τούμπαλα. Εγώ θα είμαι εδώ πάνω, σαν άγαλμα. Και μόλις βγει ο Μαγκούφης το λόγο να βγάλει, στάσου θα πω. Κάθε χρόνο το λόγο το βγάζετε εσείς. Φέτος θα τον βγάλουμε εμείς. Για ακούτε βρε τωρινοί Έλληνες. Άμα μας φέρουν για παράδειγμα εμάς τους πεθαμένους, να προσέχετε με ποια πονηδιά σας το λένε. Και αν σας λένε για την ελευθερία που πολεμήσαμε, να προσέχετε να έχει 4 μάτια. 2 μπροστά για να βλέπει τον ελευθερή, και 2 πίσω για να βλέπει αυτός που θέλει να φύγει για να γίνει αφέτος ο ίδιος. Προσέχετε Έλληνες, εμείς παλιώς ζούσαμε, πολλά επικαθήκαμε και αδικηθήκαμε. Εμάς, ο αγώνας μας και ο καιρός που μας πέρασε, δεν μοιάζει με το δικό σας. Πάτε μπροστά, αγωνιστείτε και μαχείτε. Εμάς, ο καιρός μας πέρασε. Εμείς πολεμήσαμε για να έχετε εσείς τα γράμματα και το ψωμί που δεν είχαμε εμείς και να ζήσετε μια ζωή χωρίς να μην χρειάζεστε θαύματα. Εμείς τι άλλο να θέλουμε. Άντε μπράβο, παίξε ένα εξάμικο. Άντε, γεια σας, Έλληνες. Εκείνο λοιπόν τον καιρό, όπως και σε κάθε δύσκολο καιρό, ήταν πολλοί αυτοί που βγήκαν από το πετσί τους. Άνθρωποι που δεν τους έπιανε το μάτι σου. Παίρνουν ένα τουφέκι στο χέρι και πηγαίνουν στο βουνό. Με το τίποτα. Ο Μανώλης, ο Γιάννης, ο Τάσος, η Λένο, η Δέσπο. Αυτή η σιωπηλή στρατιά. Αυτή η ωραία δική μας. Έσπιχναν για τα καλά τον καιρό προς την ελευθερία και την ειρήνη. Για μια ελευθερία που φαινόταν τόσο πλατιά και για μια ειρήνη που ακόμα γι' αυτή αγωνιζόμαστε. Σαν πολύ δεν ορίμασες μέσα σε μια παράσταση. Ξέχασα. Έχουμε δουλειές, πρέπει να πηγαίνουμε. Πάρε με μαζί σου. Πάμε για δύσκολες δουλειές. Κυρίες και κύριοι, το έργο μας σε 2 λεπτά τελειώνει. Όμως, δεν θα σας αφήσουμε να φύγετε έτσι. Όχι γιατί σας κάνουμε τη χάρη, αλλά γιατί έτσι γίνεται πάντα στη ζωή. Πάει να πει, στον τόπο μας, οι ρίζες μας είναι βαθιές. Το χώμα δικό μας. Κόβω, κόβει, σκόβει, κόβουμε, κόβεται, κόβουν τα κλαδιά μας, τον κορμό μας. Μα το χώμα ξαναφουσκώνει. Μία πράσινη φωνούλα βγαίνει και φωνάζει, εδώ είμαι. Καταψιαστήκαμε με κάτι δύσκολο. Καλέσαμε την τρέλα και βοηθό. Αλλιώς δεν θα τα καταφέρουμε. Τρέμουμε με αυτό που αγγίζαμε και τρέμουμε ακόμα. Όμως αυτό που θέλαμε ήταν να έρθετε στην παράστασή μας και να μην φύγετε διάφορα. Να βρείτε ψεγάδια να μας κρίνετε, αλλά να μην φύγετε διάφορα. Και αν σας κακοκαρδίσαμε ή αν σας κάναμε να γελάσετε με πράγματα που δεν έπρεπε, είναι γιατί επιλέξαμε το φαρδίκοπο. Εκεί που η ζωή είναι σκύλου. Τα οσιά, τα σοβαρά, ο Άγιος και ο Θεομπέτρος. Ο Δράκος είναι εκεί και θα είναι και αύριο και μεθαύριο. Ξενοδεύετε, τον βλέπετε. Ήδη πως σκότωσε την παρέα του Καραγκιόζου και περιμένει να τους φάει. Αλλά δεν τους σκότωσαν και δεν θα τους φάει. Αν δεν με πιστεύετε, βάλτε τα αυτή σας στο χώμα και ακούστε. Η γη μας χτυπάει με 80 παλμούς. Ωραίους, σαν από παλιό τύπο. Κάτι γίνεται! Κάτι γίνεται!